Η νύχτα έξω ήταν υγρή και κρύα, αλλά στη μικρή βίλα Λέιξναμ τα παραθυρόφυλλα ήταν κλεισμένα και η φωτιά έκαιγε λαμπερή. Ο πατέρας και ο γιος παίζανε σκάκι και ο πρώτος που είχε ιδέες για το παιχνίδι, που απατούσανε ριζικές αλλαγές, έβαζε το βασιλιά του σε τόσο μεγάλους και περιττούς κινδύνους που προκαλούσανε σχόλια ακόμα και από την ασπρομάλα γριά κυρία που πλέκε ήρεμα δίπλα στη φωτιά. «Ακούστε τον αγέρα», είπε ο κύριος White, που έχοντας δει ένα θανάσιμο λάθος όταν ήταν πολύ αργά, είχε την αγαθή επιθυμία να εμποδίσει το γιο του να το δει. «Ακούω», είπε ο τελευταίος, εξετάζοντας βλοσιρά τη σκακέρα, καθώς άπλωνε το χέρι του. «Ρουά! Δεν φανταζόμουν διόλου πως θα ερχόταν απόψε», είπε ο πατέρας με το χέρι σηκωμένο πάνω από τη σκακέρα. «Ματ», απάντησε ο γιος. «Αυτό είναι το χειρότερο που ζούμε τόσο απόκεντρα», φώναξε ο κύριος White, με μία ξαφνική και ανήκουστη βιαιότητα. «Από όλες τις βρωμερές, λασπερές τοποθεσίες που μπορεί να ζήσει κανείς, αυτή είναι η χειρότερη. Το μονοπάτι είναι βάλτος και ο δρόμος είναι χήμαρος. Δεν ξέρω τι σκέφτονται οι άνθρωποι. Φαντάζομαι πως επειδή μόνο 2 σπίτια στο δρόμο είναι νοικιασμένα, πιστεύουνε πως δεν έχει και τόση σημασία». «Δεν πειράζει, αγάπη μου», είπε η γυναίκα του καθησυχαστικά. «Μπορεί να κερδίσεις την επόμενη παρτίδα». Ο κύριος White σήκωσε το βλέμμα απότομα, προλαβαίνοντας ίσα ίσα ένα βλέμμα κατανόησης ανάμεσα στη μάνα και το γιο. Τα λόγια σβήσανε στα χείλη του και έκρυψε το ένοχο χαμόγελο στα αραιά γκρίζα γένια του. «Έφτασε», είπε ο Χέρμπερτ White, καθώς η εξώπορτα χτύπησε δυνατά και βαριά βήματα πλησιάστανε προς την είσοδο. Ο γέρος σηκώθηκε με φιλόξενη βιασύνη και ανοίγοντας την πόρτα ακούστηκε να ανταλλάσσει λόγια συμπόνιας με τον νεοφερμένο και εκείνος επίσης απάντησε ανάλογα. Έτσι που η κυρία White φώναξε «Βρε βρε» και έδειξε σιγά, καθώς ο άντρας της έμπαινε στο δωμάτιο, ακολουθούμενος από έναν ψηλό, γεροδεμένον άντρα με χάντρινα μάτια και κόκκινο πρόσωπο. «Ο επιλοχίας Μόρις», είπε κάνοντας τις συστάσεις. Ο επιλοχίας έσφιξε τα χέρια και καθίζοντας στην καρέκλα που του προσφέρανε δίπλα στη φωτιά, παρακολουθούσε ευχαριστημένα, ενώ ο οικοδεσπότης του έβαζε ουίσκι σε ένα ποτήρι και έβαζε στη φωτιά μια μικρή χάλκινη κατσαρόλα. Στο τρίτο ποτήρι τα μάτια του γίνανε πιο λαμπερά και άρχισε να μιλά, ενώ η μικρή οικογένεια παρακολουθούσε με ζωηρό ενδιαφέρον τον επισκέπτη από μακρινούς τόπους, καθώς ίσιονε τους φαριούς ώμους του στην καρέκλα και μιλούσε για παράξενα τοπία και γενναίες πράξεις, για πολέμους, λοιμούς και παράξενους ανθρώπους. 20 χρόνια ιστορίες, είπε ο κύριος White, κουνώντας το κεφάλι στους υπόλοιπους. Όταν έφυγε, ήταν μια σταλιά νεαρούλη στην αποθήκη. Για δείτε τον τώρα. Δεν φαίνεται να έχει πάθει και πολλές ζημιές, είπε ευγενικά η κυρία White. Θα ήθελα να πάω κι εγώ στις Ινδίες, είπε ο νεαρός. Έτσι, για να δω πώς είναι τα πράγματα εκεί. Ξέρετε. Καλύτερα που είσαι εδώ, είπε ο επιλοχίας κουνώντας το κεφάλι. Ακούμπησε το άδειο ποτήρι και αναστέναξε σιγά, κουνώντας το πάλι αρνητικά. Θα ήθελα να δω εκείνους τους παλιούς ναούς, τους φακίριδες και τους ταχυδακτυλουργούς, είπε ο γέρος. Τι ήταν αυτό που είχες αρχίσει να λες τις προάλλες για ένα πόδι μαϊμούς ή κάτι τέτοιο, Μόρις? Τίποτε, είπε βιαστικά ο στρατιωτικός. Τίποτε τουλάχιστον που να αξίζει τον κόπο να ακούσετε.
Πόδι μαϊμούς? Ρώτησε η κυρία White με περιέργεια. Ναι, είναι κάτι που μπορεί να το λέγατε μαγικό, ίσως, είπε απότομα ο Μόρις. Οι τρεις ακροατές του σκύψαν εμπρός με άπλιστο ενδιαφέρον. Ο επισκέπτης ακούμπησε αφηρημένα το άδειο ποτήρι στα χείλη και μετά το άφησε πάλι κάτω. Ο οικοδεσπότης του το γέμισε. «Σε εμφάνιση», είπε Επιλοχίας, ψαχουλεύοντας την τσέπη, «είναι ένα συνηθισμένο μικρό πόδι μαϊμούς που έχει μομιοποιηθεί με στέγνομα». Έβγαλε κάτι από την τσέπη και τους το πρότεινε. Η κυρία White τραβήχτηκε πίσω, μορφάζοντας, αλλά ο γιος της, παίρνοντάς το εξέτασε με μεγάλη περιέργεια. «Και τι το ιδιαίτερο συμβαίνει με αυτό?» ρώτησε ο κύριος White. Καθώς το έπαιρνε από το γιο του και αφού το εξέτασε, το ακούμπησε στο τραπέζι. «Έχει ένα ξόρκι πάνω του από ένα γέρο φακύρι», είπε ο Επιλοχίας. «Ένα πολύ άγιον άνθρωπο. Ήθελε να δείξει πως η μοίρα κυβερνούσε τη ζωή των ανθρώπων και εκείνοι που ανακατεύονται μαζί της κάνανε μεγάλη ζημιά. Έκανε λοιπόν ένα ξόρκι πάνω του, έτσι ώστε 3 ξεχωριστοί άνθρωποι θα μπορούσαν να πετύχουν 3 ευχές με αυτό». Το ύφος του ήταν τόσο εντυπωσιακό που οι 3 ακροατές του ένιωσαν ότι τα επιπόλαια γέλια τους ήταν κάπως παράφωνα. «Λοιπόν, γιατί δεν κάνετε 3 ευχές, κύριε?» ρώτησε έξυπνα ο Χέρμπερτ White. Ο στρατιωτικός τον εκοίταξε με τρόπο που η μέση ηλικία συνηθίζει να κοιτά τα φθάδικα νιάτα. «Τις έκανα», είπε ήσυχα, και το κοκκινοπό του πρόσωπο άσπρισε. «Και οι 3 ευχές σας εκπληρώθηκαν πραγματικά?» ρώτησε η κυρία White. «Εκπληρώθηκαν», είπε ο Επιλοχίας, δαγκώνοντας δυνατά το ποτήρι του. «Και έχει ευχηθεί κανείς άλλος?» επέμενε η γριά κυρία. «Στον πρώτο εκπληρώθηκαν οι 3 ευχές του», ήταν η απάντηση. «Δεν ξέρω για τις 2 πρώτες, αλλά η τρίτη ζητούσε το θάνατο. Έτσι απέκτησα το πόδι». Ο τόνος του ήταν τόσο σοβαρός που έπεσε σιωπή στην παρέα. «Αν εκπληρώθηκαν οι 3 ευχές σου, τότε δεν έχει καμιά αξία για σένα τώρα, Μόρις. Γιατί το κρατάς?» είπε τελικά ο γέρος. Ο Επιλοχίας κούνησε το κεφάλι. «Έτσι, για γούστο φαντάζομαι. Είχα κάποια ιδέα να το πουλήσω, αλλά δεν νομίζω πως θα το κάνω. Αρκετή ζημιά έχει κάνει κιόλας. Εξάλλου, οι άνθρωποι δεν θα το αγοράσουν. Μερικοί από αυτούς νομίζουν πως είναι παραμύθι και εκείνοι που το υπολογίζουν κάπως θέλουν να το δοκιμάσουν πρώτα και να με πληρώσουν μετά», ήταν η απάντηση. «Αν μπορούσες να κάνεις άλλες 3 ευχές», είπε ο γέρος κοιτάζοντας τον διαπεραστικά, «θα τις έκανες?» «Δεν ξέρω», είπε ο άλλος. «Αλήθεια, δεν ξέρω». Πήρε το πόδι και κρεμώντας το ανάμεσα στο δίκτυ και τον αντίχειρά του, το πέταξε ξαφνικά στη φωτιά. Ο White με μία σιγανή κραυγή έσκυψε και το άρπαξε από εκεί. «Καλύτερα να τα αφήσεις να καεί», είπε σοβαρά ο Επιλοχίας. «Αν δεν το θες, Μόρις, δώσ' το μου εμένα», είπε ο γέρος. «Δεν θα στο δώσω, το πέταξα στη φωτιά», είπε πεισματικά ο Μόρις. «Αν το κρατήσεις, μη με κατηγορήσεις για ό,τι συμβεί. Ρίξ' το πάλι στη φωτιά, σαν λογικός άνθρωπος». Ο γερο White κούνησε αρνητικά το κεφάλι και εξέτασε προσεκτικά το νέο του απόκτημα. «Πώς το κάνεις?» ρώτησε. «Κράτα το ψηλά στο δεξί σου χέρι και ευχήσου δυνατά», είπε ο Επιλοχίας. «Αλλά σε προειδοποιώ για τις συνέπειες. Θυμίζει το 1001 νύχτες. Δεν νομίζεις πως θα έπρεπε να ευχηθείς
«Να έχω 4 χέρια», είπε η κυρία White, καθώς σηκωνότανε και άρχισε να ετοιμάζει το τραπέζι. Ο άντρας της έβγαλε το φυλακτό από την τσέπη του και μετά οι τρεις ξεσπάσανε σε γέλια, καθώς ο Επιλοχίας με ένα ύφος ανησυχίας στο πρόσωπό του τον άρπαξε από το μπράτσο. «Αν θες να ευχηθείς, ευχήσου τουλάχιστον για κάτι λογικό», του είπε τραχιά. Ο κύριος White το ρίξε πάλι στην τσέπη και βάζοντας τις καρέκλες έκανε νόημα στο φίλο του να πλησιάσει στο τραπέζι. Με την ενασχόληση του φαγητού, το φυλακτό μισοξεχάστηκε και αργότερα καθίσανε και οι τρεις τους ακούγοντας γοητευμένοι τη δεύτερη δόση από τις περιπέτειες του Επιλοχίας στις Ινδίες. «Αν η ιστορία για το πόδι της μαϊμούς δεν ήταν πιο αληθινή από εκείνες που μας έλεγε», είπε ο Χέρμπερτ καθώς η πόρτα έκλεινε πίσω από τον καλεσμένο, ακριβώς την ώρα για να προλάβει το τελευταίο τρένο, «δεν θα πετύχουμε και πολλά με δάφτο». «Του έδωσες τίποτε σαν αντάλλαγμα?» ρώτησε η κυρία White, κοιτώντας προσεκτικά τον άντρα της. «Ένα τίποτα», είπε εκείνος κοκκινίζοντας ελαφρά. «Δεν το ήθελε, αλλά τον ανάγκασα να το πάρει. Και πάλι με βίασε να το πετάξω μακριά». «Τι λες εκεί?» είπε ο Χέρμπερτ με προσποιητή φρίκη. «Πάντα θα γίνουμε πλούσιοι, διάσημοι και ευτυχισμένοι. Ευχήσου να γίνεις αυτοκράτορας, πατέρα, για να αρχίσουμε. Μετά δεν θα σε τραβάει η μητέρα από τη μύτη». Έντραξε από την άλλη μεριά του τραπεζιού, κυνηγημένος από την άγρια κυρία White, που ήταν οπλισμένη με ένα κάλυμα πολυθρόνας. Ο κύριος White έβγαλε το πόδι από την τσέπη και το κοίταξε με δυσπιστία. «Δεν ξέρω γιατί πράγμα να ευχηθώ, αυτό είναι σίγουρο», είπε αργά. «Μου φαίνεται πως έχω όλα όσα θέλω. Αν εξοφλούσες μόνο το σπίτι, θα ήσουν απόλυτα ευτυχής. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ευχήσου για 200 λίρες τότε», είπε ο Χέρμπερτ με το χέρι πάνω στον ώμο του. «Αυτές θα φτάσουνε». Ο πατέρας, χαμογελώντας ντροπαλά για την ίδια του την ευφυστία, σήκωσε ψηλά το χέρι του το δεξί που κρατούσε το φυλαχτό, καθώς ο γιος του, με σοβαρό πρόσωπο, που το χάλασε κάπως ένα κλείσιμο του ματιού στη μητέρα του, κάθισε στο πιάνο και χτύπησε μερικές επιβλητικές νότες. «Εύχομαι να έχω 200 λίρες», είπε ο γέρος, καθαρά και δυνατά. Ένα θαυμάσιο φινάλε από το πιάνο χαιρέτησε τα λόγια του, που διακόπηκε από μια κραυγή όλο ένα τριχύλα από το γέρο. Η γυναίκα του και ο γιος του τρέξανε προς το μέρος του. «Κουνήθηκε», φώναξε με μια έκφραση αηδίας, κοιτώντας το αντικείμενο που ήταν πεσμένο στο πάτωμα. Καθώς ευχόμουνα, συσπάστηκε στα χέρια μου σαφίδι. Πάντως δεν βλέπω τα λεφτά», είπε ο γιος, καθώς σήκωνε και ακούμπησε στο τραπέζι. «Και βάζω στοίχημα πως δεν θα τα δω ποτέ». «Θα έπρεπε να ήταν φαντασία σου», είπε η κυρία White, κοιτώντας τον ανήσυχα. Εκείνος κούνησε αρνητικά το κεφάλι. «Δεν έχει σημασία. Πάντως δεν έγινε και κανένα κακό. Αν και παρόλα αυτά με τάραξε». Καθίσανε πάλι στη φωτιά, ενώ οι δύο άντρες τελειώσανε τις πίπες τους. Έξω ο αέρας ήταν δυνατότερος από ποτέ και ο γέρος τινάχτηκε νευρικά στον ήχο μιας πόρτας που χτυπούσε στο πάνω πάτωμα. Μια συνηθισμένη και καταθλιπτική σιωπή τύλιξε τους τρεις, που κράτησε μέχρι που το ηλικιωμένο ζεύγος σηκώθηκε να πάει να πλαγιάσει για τη νύχτα. «Φαντάζομαι πως θα βρείτε τα λεφτά κλεισμένα σε ένα μεγάλο σακούλι στη μέση του κρεβατιού σας», είπε ο Χέρμπερτ, ενώ τους καληνύχτιζε, «και κάτι φρικτό να κάθετε μολοχτά στην κορφή της ντουλάπας, παρακολουθώντας σας όταν τσεπώνετε τα άνομα κέρδη σας». Στη λαμπρότητα του χειμωνιάτικου πρωινού ήλιου, καθώς χυνότανε πάνω στο τραπέζι του πρωινού, ο Χέρμπερτ κορόιδευε τους φόβους του.
Υπήρχε μια ατμόσφαιρα πεζής φυσικότητας γύρω στο δωμάτιο που έλειπε το προηγούμενο βράδυ και το βρώμικο, ζαρωμένο μικρό πόδι ήταν πεταμένο πάνω σε ένα ντουλάπι με μια αναδιαφορία που δεν έδειχνε και μεγάλη πίστη στα προσόντα του. «Φαντάζομαι πως όλοι αυτοί οι παλιοί στρατιώτες είναι οι ίδιοι», είπε η κυρία White. «Για φαντάσου να εκπληρώνονται ευχές στις μέρες μας, και αν μπορούσαν, πώς θα ήταν δυνατόν να σε βλάψουν 200 λίρες, άντρα μου? Θα μπορούσαν να πέσουν από τον ουρανό στο κεφάλι του», είπε ο επιπόλος Χέρμπερτ. Ο Μόρις είπε πως τα πράγματα γίνονται τόσο φυσικά που θα μπορούσες, αν ήθελες, να τα αποδώσεις σε σύμπτωση, είπε ο πατέρας. «Πάντως, μην ορμήσετε στα λεφτά πρωτού γυρίσω», τους είπε ο Χέρμπερτ, καθώς σηκωνόταν από το τραπέζι. «Φοβάμαι ότι θα σε κάνουν τσιγκούνι, άνθρωπο, και θα αναγκαστούμε να σε αποκληρώσουμε». Η μητέρα του γέλασε και, ακολουθώντας τον στην πόρτα, τον παρακολούθησε που κατηφόριζε στο δρόμο και, γυρίζοντας στο τραπέζι, διασκέδασε με την ευφυστία του άντρα της. Όλα αυτά δεν την εμπόδισαν να τρέξει στην πόρτα με το χτύπημα του ταχυδρόμου, ούτε και από το να αναφερθεί κάπως σύντομα για τις αλκοολικές συνήθειες των συνταξιούχων επιλοχιών, όταν ανακάλυψε πως ο ταχυδρόμος είχε φέρει ένα λογαριασμό ράφτη. Ο Χέρμπερτ θα κάνει κάμποσες ακόμα πειραχτικές παρατηρήσεις, φαντάζομαι, όταν γυρίσει σπίτι, είπε όταν καθόντουσαν για μεσημεριανό. «Αυτό θα έλεγα κι εγώ», είπε ο κύριος White, ρίχνοντας στο ποτήρι του λίγη μπύρα. «Παρ' όλα αυτά όμως το πράγμα κουνήθηκε στο χέρι μου. Θα αρκιζόμουν γι' αυτό». «Νόμιζες πως κουνήθηκε», του αντιγύρισε αυτή κατευναστικά. «Εγώ λέω ότι κουνήθηκε», απάντησε ο άλλος. «Δεν έκανα καμία σχετική σκέψη. Μόλις είχα...» «Τι τρέχει?» Εκείνη δεν απάντησε. Παρατηρούσε τις μυστηριώδεις κινήσεις ενός ανθρώπου έξω, που, κοιτάζοντας με αναποφάσιστο τρόπο το σπίτι, φαινόταν να προσπαθεί να χτυπήσει την πόρτα τους. Κάνοντας νοητικό συσχετισμό με τις 200 λίρες, πρόσεξε πως ο ξένος ήταν καλοντημένος και φορούσε μεταξωτό καπέλο που γυάλιζε από φρεσκάδα. 3 φορές σταμάτησε στην πόρτα και μετά συνέχισε πάλι να βαδίζει. Την 4η φορά στάθηκε με το χέρι του πάνω της και μετά, με ξαφνική αποφασιστικότητα, την έσπρωξε δυνατά και προχώρησε στο δρομάκι. Την ίδια στιγμή η κυρία White άπλωσε τα χέρια πίσω της, ξεκούμπωσε βιαστικά τη βοδιά της και ακούμπησε αυτό το χρήσιμο ρούχο κάτω από το μαξιλάρι της καρέκλας της. Οδήγησε τον ξένο, που δείχνε στεναχωρημένος, μέσα στο δωμάτιο. Κοίταζε κλεφτά την κυρία White και άκουγε με συλλογισμένο ύφος καθώς η γυραιά κυρία ζητούσε συγγνώμη για την εμφάνιση του δωματίου και το σακάκι του άντρα της, ρούχο που συνήθως το είχε για τον κήπο. Μετά περίμενε όσο υπομονετικά της επέτρεπε το φίλο της, για να κάνει λίγο για τον σκοπό, αλλά εκείνος παρέμεινε παράξενα σιωπηλός. Μου ζητήθηκε να σας επισκεφθώ», είπε τελικά και έσκυψε να μαζέψει ένα κομμάτι κλωστής από το παντελόνι του. «Έρχομαι από τους Μόου και Μέγνης». Η κυρία White ξαφνιάστηκε. «Τρέχει τίποτε?» ρώτησε ξέπνοα. «Συνέβη τίποτα στο Χέρμπερτ?» «Τι συμβαίνει?» Έλα γυναίκα», επενέβη βιαστικά ο άντρας της. «Κάτσε και μην πηδάς σε συμπεράσματα. Δεν φαίνεται κακά νέα, σίγουρα, κύριε». Και τον εκοίταξε σκεφτικά. «Λυπάμαι», άρχισε ο επισκέπτης. «Χτύπησε?» ζήτησε να μάθει η μητέρα. «Χτύπησε άσχημα», ένευσε καταφατικά ο επισκέπτης. «Αλλά δεν υποφέρει καθόλου». «Δόξα τω Θεώ», αναφώνησε η γυραιά κυρία, δένοντας τα χέρια της μεταξύ τους. «Δόξα τω Θεώ γι' αυτό. Δόξα...» διέκοψε ξαφνικά,
καθώς το άσχημο νόημα της διαβεβαίωσης πέρασε στο νου της και είδε τη φοβερή επιβεβαίωση των φόβων της στο γυρισμένο αλλού πρόσωπο του άλλου. Της κόπηκε η ανάσα και γυρνώντας στον πιο αργόστροφο άντρα της, ακούμπησε το τρεμουλιαστό γέρικο χέρι της πάνω στο δικό του. Ακολούθησε μεγάλη σιωπή. «Τον άρπαξε η μηχανή», είπε τελικά ο επισκέπτης χαμηλόφωνα. «Τον άρπαξε η μηχανή», επανέλαβε ο κύριος White παρασδαλισμένα. «Ναι». Κάθισε, κοιτώντας με άδειο βλέμμα έξω από το παράθυρο, πιάνοντας το χέρι της γυναίκας του στα δικά του. Το όσφιξε όπως συνήθιζε να κάνει τις παλιές μέρες του φλερτ τους, πριν 40 σχεδόν χρόνια. «Ήταν ο μόνος που μας είχε να απομείνει», είπε γυρνώντας απαλά προς τον νεοφερμένο. «Είναι πολύ σκληρό». Ο άλλος έβηξε και σηκώθηκε, πλησίασε αργά στο παράθυρο. «Η επιχείρηση μου ζήτησε να σας μεταφέρω τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια για τη μεγάλη σας απώλεια αυτή», είπε χωρίς να κοιτά πίσω. «Σας παρακαλώ να καταλάβετε πως είμαι υπάλληλός της και μόνο και μεταφέρω απλά τις εντολές». Δεν απάντησε κανείς. Το πρόσωπο της ηλικιωμένης γυναίκας ήταν οχρό, τα μάτια της ορθάνυχτα και η ανάσα της ανεπαίσθητη. Στο πρόσωπο του άντρα της υπήρχε μια τέτοια έκφραση σαν εκείνη που μπορεί να έχει ο φίλος του επιλογίας στην πρώτη του μάχη. «Με στείλανε να σας πω ότι οι Μόου και Μέγνης δεν δέχονται καμιά ευθύνη, καμιά νηπετιότητα, αλλά λαμβάνοντας υπόψη τις υπηρεσίες του γιού σας, επιθυμούν να σας προσφέρουν ένα κάποιο ποσό σαν αποζημίωση», συνέχισε ο άλλος. Ο κύριος White άφησε να πέσει το χέρι της γυναίκας του και αφού σηκώθηκε όρθιος, κοίταξε με έκφραση φρίκη στον επισκέπτη του. Τα ξερά του χείλη πιότερο σχημάτισαν τις λέξεις παρά που ακούστηκε. «Τι ποσό?» «200 λίρες», ήταν η απάντηση. Χωρίς να έχει συνείδηση της κραυγής της γυναίκας του, ο γυρεός άντρας χαμογέλασε αχνά, άπλωσε τα χέρια του σαν τυφλός και έπεσε, ένας ανέστηθος μπόγος στο πάτωμα. Στο τεράστιο νέο νεκροταφείο, κάπου 2 μίλια μακριά, οι γέροι θάψανε το νεκρό γιο τους και γυρίσανε πίσω σε ένα σπίτι βυθισμένο στη σκιά και στη σιωπή. Τέλειωσαν όλα τόσο γρήγορα που στην αρχή μόλις και το καταλαβαίνανε και μείνανε σε μια κατάσταση αναμονής, λες και περίμεναν να συμβεί κάτι άλλο που θα λάφρωνε αυτό το φορτίο που ήταν πολύ βαρύ για να το αντέξουν οι γέρικες καρδιές τους. Αλλά οι μέρες περνούσανε και η αναμονή έδωσε τη θέση της στην εγκατάλειψη, την απελπισμένη εγκατάλειψη των ηγέρων που κάποτε ονομάζεται λανθασμένα απάθεια. Μερικές φορές αντάλλαζαν μια παράξενη λέξη, γιατί τώρα δεν είχαν τίποτε να κουβεντιάσουν και οι μέρες τους ήταν εξαντλητικά μεγάλες. Ήτανε κάπου μια εβδομάδα μετά που ο γέρος, ξυπνώντας ξαφνικά τη νύχτα, άπλωσε τα χέρια και ανακάλυψε πως ήταν μόνος. Το δωμάτιο ήταν σκοτεινό και ο θόρυβος ενός νυχτού κλάματος έφτανε από το παράθυρο. Ανασηκώθηκε στο κρεβάτι και αφουγκράστηκε. «Έλα πίσω. Θα κρυώσεις», της είπε τρυφερά. «Είναι πιο κρύα για το γιο μου», είπε η γριά γυναίκα και ξανάρχισε το κλάμα. Ο θόρυβος από τους λυγμούς της έσβησε στα αυτιά του. Το κρεβάτι ήταν ζεστό και τα μάτια του βαριά από την ίστα. Τον επήρε ο ύπνος ανήσυχα και μετά κοιμήθηκε βαθιά, ώσπου μια ξαφνική άγρια κραυγή από τη γυναίκα του τον εξύπνησε με ένα τίγναγμα. «Το πόδι της μαϊμούς», φώναξε άγρια. «Το πόδι της μαϊμούς», τινάχτηκε πάνω αναστατωμένος. Πού είναι, τι τρέχει?» Τον επλησίασε σκοντάφτοντας από την άλλη άκρη του δωματίου.
Το θέλω, του είπε σιγά. Το έχεις καταστρέψει? Είναι στο σαλόνι, στο ραφάκι, απάντησε αυτός απορριμμένος. Γιατί? Μόλις το σκέφτηκα, είπε ιστερικά. Γιατί δεν το σκέφτηκα νωρίτερα? Γιατί δεν το σκέφτηκες εσύ? Έκλαιγε και γελούσε μαζί και σκύβοντας του φίλησε το μάγουλο. Τι να σκεφτώ? Τη ρώτησε. Τις άλλες δύο ευχές, το απάντησε γρήγορα. Κάναμε μόνο μία. Μήπως δεν ήταν αρκετή τάχα? Ρώτησε εκείνος άγρια. Όχι, θα κάνουμε άλλη μία, του φώναξε θριαμβευτικά. Κατέβα κάτω και φέρ' το γρήγορα. Ευχήσου να ζωντανέψει πάλι το παιδί μας. Ο άντρας σηκώθηκε από το κρεβάτι, πέταξε τα σκεπάσματα από πάνω του, τρέμοντας, και της φώναξε εμβρόντιτος. Θεέ μου, είσαι τρελή! Φέρ' το γρήγορα και ευχήσου. Ω αγόρι μου, αγόρι μου. Εκείνος με ένα σπίρτο άναψε το κερί και της απάντησε με αστάθεια στη φωνή. Γύρισε πίσω στο κρεβάτι. Δεν ξέρεις τι λες. Μας εκπληρώθηκε η πρώτη ευχή, το απάντησε πυρετωδικά η γριά γυναίκα. Γιατί όχι και η δεύτερη? Ίσως ήταν μια σύμπτωση, ψέλισε ο γέρος. Πήγαινε φέρτο και ευχήσου, του φώναξε η γριά και τον έσπρωξε προς την πόρτα. Κατέβηκε στο σκοτάδι και ψαχουλευτά έφτασε στο σαλόνι και μετά στο ράφι του τζακιού. Το φυλακτό ήταν στη θέση του. Ένας φρικτός φόβος με κατέκλυσε. Μήπως και εκείνη η ανίποτη ευχή έφερνε τα χειρότερα, και του κόπηκε η ανάσα σαν διαπίστωσε πως είχε χάσει την κατεύθυνση της πόρτας. Με το μέτωπο παγωμένο από τον ιδρώτα έκανε ψαχουλευτά το γύρο του τραπεζιού και προχώρησε αγγίζοντας τον τοίχο, ώσπου βρέθηκε σε μικρό δωμάτιο με το ανίερο πράμα στο χέρι του. Ακόμα και το πρόσωπο της γυναίκας του φαινόταν να έχει αλλάξει καθώς επέστρεψε στο δωμάτιό τους. Ήταν οχρή και όλο προσμονή και στους φόβους του έμοιαζε να έχει μια ασυνήθιστη επίρρεια πάνω του. Τι φοβότανε? «Ευχήσου!» του φώναξε με δυνατή κραυγή. «Είναι κουτό και κακό», κόμπασε αυτός. «Ευχήσου!» επανέλαβε στον ίδιο τόνο η γυναίκα του. Ο γέρος συγκατένευσε. Σήκωσε απρόθυμα το δεξί χέρι, κοντοστάθηκε λίγο κοιτώντας τη σύζυγό του μη τυχόν και έχει αλλάξει γνώμη, και όταν είδε πως εκείνη περίμενε σχεδόν σαλεμένη με αγωνία, κοιτώντας το σηκωμένο χέρι του με προσμονή τρελή, φώναξε δυνατά και όσο πιο καθαρά μπορούσε. «Εύχομαι να ζωντανέψει πάλι ο γιος μου!» Το φυλαχτό έμπεσε στο πάτωμα και το κοίταξε ανατριχιάζοντας. Μετά σοριάστηκε τρέμοντας σε μία καρέκλα, καθώς η γριά γυναίκα με ξαναμένα μάτια προχώρησε στο παράθυρο και άνοιξε τα παντζούρια. Και εκείνος κάθισε μέχρι που πάγωσε από το κρύο, κοιτάζοντας πότε τη μορφή της γυναίκας του που κοιτούσε έξω από το παράθυρο. Η φλόγα του κεριού που το είχε λιώσει μέχρι την άκρη του πορσελάρινου κυροπηγείου έριχνε τρεμουλιαστές σκιές στο ταβάνι και στους τοίχους, μέχρι που με μια αναλαμπή δυνατότερη από τις άλλες έσβησε τελείως. Ο γέρος, με έναν ύποτο αίσθημα ανακούφισης για την αποτυχία του φυλαχτού, γλίστρησε πίσω στο κρεβάτι και 1-2 λεπτά αργότερα ήρθε και η γριά σιωπηλά και ασυγκίνητα στο πλάι του. Κανείς δεν μιλούσε, αλλά μείνανε και οι δύο εξαπλωμένοι ακούγοντας το τικ-τακ του ρολογιού. Μια σκάλα έτρεξε και ένα ποντίκι τσίριξε και το έβαλε στα πόδια με θόρυβο μέσα από τον τοίχο. Το σκοτάδι ήταν καταθλιπτικό και αφού έμεινε κάμποσιν ώρα συγκεντρώνοντας το κουράγιο του, ο γέρος
πήρε το κουτί με τα σπίρτα και ανάβοντας ένα πήγε κάτω να πάρει ένα κερί. Στη βάση της σκάλας το σπίρτο έσβησε και κοντοστάθηκε να ανάψει άλλο και ακριβώς εκείνη τη στιγμή αντίχησε στην μπροστινή πόρτα ένα χτύπημα τόσο σιγανό και φευγαλαίο που μόλις και ακουγότανε. Τα σπίρτα πέσαν από το χέρι του. Στάθηκε ακίνητος με κομμένη την ανάσα μέχρι που το χτύπημα επαναλήφθηκε. Μετά γύρισε και πήγε τρέχοντας στο δωμάτιο και έκλεισε την πόρτα πίσω του. Ένα τρίτο χτύπημα, πιο δυνατό του ότι τη φορά αντίχησε σε όλο το σπίτι. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε εκείνη και την άχτηκε πάνω. «Ένα ποντίκι», απάντησε εκείνος με τρεμουλιαστή φωνή. «Με προσπέρασε στις σκάλες». Ανακάθισε στο κρεβάτι της και αφουγκράστηκε. Ένα ακόμα πιο δυνατό χτύπημα ξαναντύχησε παντού. «Είναι ο Χέρμπερτ», στρίγκλισε. «Είναι ο Χέρμπερτ», κι όρμηξε στην πόρτα. Αλλά ο άντρας της ήταν εκεί και αρπάζοντάς την από το μπράτσο την κράτησε σφιχτά. «Τι σκοπεύεις να κάνεις?» ψιθύρισε βραχνά. «Είναι το αγόρι μου, είναι ο Χέρμπερτ», φώναξε εκείνη, αντιπαλεύοντας μηχανικά το κράτημά του. «Ξέχασα πως ήταν 2 μίλια μακριά. Γιατί με κρατάς? Άσε με! Πρέπει να ανοίξω την πόρτα!» Ακούστηκε άλλο ένα χτύπημα και μετά άλλο ένα. Η γριά με ένα ξαφνικό τίναγμα ξέφυγε και βγήκε από το δωμάτιο. Ο άντρας την ακολούθησε στο κεφαλόσκαλο και της φώναξε παρακλητικά καθώς εκείνη έτρεχε κάτω. Άκουσε την αλυσίδα να κουδουνίζει και ο κάτω σύρτης να τραβιέται αργά και δύσκολα από τη θήκη του. Μετά τη φωνή της γριάς, κουρασμένη και λαχανιασμένη. «Ο σύρτης!» του φώναξε δυνατά. «Έλα κάτω, δεν μπορώ να τον εφτάσω». Αλλά εκείνος ήταν στα γόνατα, ψάχνοντας σαν τρελός στο πάτωμα, αναζητώντας το πόδι της μαϊμούς. Φτάνει μόνο να το βρίσκε πριν μπει το πλάσμα που ήταν έξω. Μια κανονική ομοβροντία χτυπημάτων αντίχησε στο σπίτι και ακούστηκε το σύρσιμο μιας καρέκλας στην πόρτα. Άκουσε το τρίξιμο του σύρτη καθώς τραβιόταν αργά και την ίδια στιγμή βρήκε το πόδι της μαϊμούς. Βιαστικά και λαφιασμένα φώναξε την τρίτη και τελευταία του ευχή. Τα χτυπήματα σταματήσανε ξαφνικά, αν και η ηχό τους υπήρχε ακόμα στο σπίτι. Άκουσε την καρέκλα να τραβιέται πίσω και την πόρτα να ανοίγει. Ένας παγερός αέρας όρμηξε πάνω στη σκάλα και ένας μακρύς δυνατός θρήνος απογοήτευσης και αθλιότητας από τη γυναίκα του δώσε θάρρος να τρέξει στο πλάι της και μετά στην εξώπορτα πέρα. Η λάμπα του δρόμου τρεμόσβηνε απέναντι, φώτιζε έναν ήσυχο και παντέρημο δρόμο.